Με τον τίτλο Ελευσίνα 2010, η ζωγράφος και γλύπτρια Διοχάντη παρουσιάζει στο Παλαιό Ελεουργείο της πόλης έργα της που έχουν κατασκευαστεί επιτόπου μέσα σε 7 κτίρια. Τα έργα έχουν αναφορές στα Ελευσίνια μυστήρια. Τα ίχνη των Ελευσίνιων μυστών με φως, σκοτάδι και ήχους που παραπέμπουν στο μυστήριο των τελετών, ακολουθεί η ζωγράφος και γλύπτρια Διοχάντη με τις εικαστικές παρεμβάσεις Ελευσίνα 2010. Έχουν εμφανή αναφορά στην πολιτισμική ιστορία του τόπου, βασιζόμενα στη βαθύτερη έννοια των Ελευσινίων μυστηρίων, των μεγάλων Ελευσινίων μυστηρίων. Οι εικαστικές παρεμβάσεις συμπληρώνουν και συνεργούν με το περιβάλλον των κτηρίων και δημιουργείται μια πορεία μέσα από διαδοχικές εναλλαγές στοιχείων, υλικών, ήχου και φωτισμού. Είναι διάφορα υλικά που βρήκα μέσα στο χώρο εδώ, δηλαδή ξύλα, τσιμεντόλιθοι, πέτρες, παλέτες που βάζανε τα προϊόντα επάνω. Πολλά υλικά τα οποία βρέθηκαν μέσα εδώ στο χώρο. Τα έργα εγκαταστάσεις έχουν κατασκευαστεί μέσα σε 7 κτίρια και παρουσιάζονται στο χώρο του Παλαιού Ελεουργείου στην Ελευσίνα. Η έκθεση θα διαρκέσει έως τις 17 Οκτωβρίου. Σαγηνεύει τον Έντουαρτ Νόρτον και